Βρισκόμαστε μπροστά σε μια κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση που θα καθορίσει το ποιος και πώς θα κυβερνηθεί η χώρα τα επόμενα 4 χρόνια. Οι εκλογές αυτές δεν είναι ο δεύτερος γύρος, αλλά μια νέα, εντελώς διαφορετική αναμέτρηση. Δεν παραβλέπουμε το συσχετισμό που δημιουργήθηκε στις 21 Μαΐου. Τίποτε όμως δεν έχει κριθεί πριν ο ίδιος ο λαός αποφαθεί με την ψήφο του. 2 είναι τα εναλλακτικά προγράμματα και τα εναλλακτικά σχέδια διακυβέρνησης που τίθεται στην κρίση των πολιτών. Αυτό της Νέας Δημοκρατίας με τις φανερές, αλλά κυρίως τις κρυφές πλευρές του, και αυτό του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Οι κάλπες στις 25 Ιουνίου πρέπει να απαντήσουν στο δίλημα Ελλάδα των πολλών ή Ελλάδα των λίγων και προνομιούχων, των ημετέρων και της διαπλοκής. Ισχυρό κοινωνικό κράτος με δημόσια παιδεία, υγεία για όλους ή διάλυση και ιδιωτικοποίησή τους. Ισχυρή δημοκρατία ή υποβάθμιση του κράτους δικαίου. Ισχυρή οικονομία που στηρίζεται στη γνώση, την καινοτομία, την έρευνα, τη συνεργασία ή ασυνδοσία των αγορών και διάλυση της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας. Εργασία με καλύτερους μισθούς, καλύτερες συνθήκες ή επισφαλής, ανασφάλιστη και υποαμοιβόμενη εργασία. Σε αυτές τις εκλογές όμως, εκτός από τα προγράμματα, συγκρούνται δύο διαφορετικές στρατηγικές. Η στρατηγική της Νέας Δημοκρατίας είναι ξεκάθαρη. Επιδιώκει όχι απλά να κερδίσει στις 25 και στις 26 να σχηματίσει κυβέρνηση, αλλά επιδιώκει στις 26 να συγκροτήσει καθεστώς. Ένα καθεστώς ανεξέλεγκτο, ασίδωτο, ισοπεδωτικό. Η Νέα Δημοκρατία επιθυμεί πολλά μικρά και αδύναμα κόμματα απέναντί της. Και όχι ένα ισχυρό αντίπαλο που θα την κοιτάει στα μάτια. Θέλει μια βουλή κατακαιρματισμένη σε μικρά κόμματα και αδύναμη απέναντι σε μια σιδηρά δεξιά πλειοψηφία. Επιδιώκει παράλληλα και μια αναβίωση ενός βολικού, ελεγχόμενου, συστημικού δικοματισμού. Γι' αυτό καλούμε κάθε δημοκρατικό και προοδευτικό πολίτη με την ψήφο του στις 25 του Ιούνιου να αποτρέψει αυτό το εφιαλτικό για τη δημοκρατία σενάριο στην κάλπη. Ενισχύοντας το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και ανατρέποντας τους σχεδιασμούς της Νέας Δημοκρατίας για σάρωση του πολιτικού συστήματος. Η Νέα Δημοκρατία δεν διστάζει να χρησιμοποιήσει ακόμα και ευαίσθητα εθνικά θέματα όπως η μουσουλμανική μειονότητα στη Ροδόπη, προκειμένου να εξυπηρετήσει πρόσκαιρες μικροκομματικές σκοπιμότητες. Μόνο που τώρα, μετά την αποκάλυψη ότι το έγγραφο της ΕΥΠ του κ. Μητσοτάκη είχε σαφή αναφορά και για τον υποψήφιο της Νέας Δημοκρατίας, αναφέροντας ότι ήταν στρατευμένος στα σχέδια της Άγκυρας και του τουρκικού προξενείου, έπεσε στη σιγή ασύρμά του. Ψέματα, λάσπη, προπαγάνδα. Αυτά είναι τα εκλογικά όπλα της Νέας Δημοκρατίας. Τα δικά μας όπλα είναι η αδιαπραγμάτευση της αξίας μας και το πρόγραμμά μας για μια δίκαιη κοινωνία με ευημερία για όλους. Για μια Ελλάδα με εθνική κυριαρχία και ασφαλή σύνορα, αλλά και με σεβασμό στην ανθρώπινη ζωή. Το πρόσφατο τραγικό, πολύ νεκρό ναυάγιο, που πρέπει να διαλευκαθεί άμεσα από τις ελληνικές αρχές και τη δικαιοσύνη, κατέδειξε ακόμα μια φορά την πλήρη αποτυχία των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χωρών μελών ως προς το ζήτημα του μεταναστευτικού. Απαιτείται άμεσα μια συνεκτική πολιτική, σύμφωνη με τις δυτικές αρχές και αξίες της Ευρώπης, η αναθεώρηση του κανονισμού του Δουβλίνου 2 και ένα νέο σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου που δεν θα ρίχνει όλο το βάρος της ευθύνης στις χώρες του Νότου. Το πρωί της 25 του Ιούνιου όλες οι κάλπες θα είναι άδειες. Σε αυτόν τον αγώνα πάμε για να αναμετρηθούμε με τη δεξιά και να διεκδικήσουμε κάθε ψήφο και κάθε πιθανότητα να ανατρέψουμε τους πολιτικούς συσχετισμούς των εκλογών της 21ης του Μάη. Γι' αυτό καλούμε όλους τους δημοκρατικούς πολίτες, παρά τις όποιες επιφυλάξεις ή διαφωνίες τους, να ενώσουν τις φωνές και τις δυνάμεις τους για να φέρουν μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ την ανατροπή. Αύριο, Τρίτη, 20 Ιουνίου, στις 8 το απόγευμα, στην Πλατεία Ελευθερίας, θα μιλήσει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, Αλέξης Τσίπρας. Καλούμε όλους τους δημοκρατικούς προοδευτικούς πολίτες να ενώσουμε τις φωνές μας και να στείλουμε ένα ηχηρό μήνυμα ελπίδας και ανατροπής. Καλό μας αγώνα και καλή δύναμη. Είμαστε εδώ και καλούμε όλους τους δημοκράτες πολίτες του Ηρακλείου σε παλαϊκό αγώνα για την ανατροπή της δεξιάς και της νεοφιλελεύθερης πολιτικής. Αυτό που ζούμε αυτόν τον καιρό δεν μας αξίζει σαν λαό και σαν χώρα. Όλοι μαζί, αύριο στις 8 το βράδυ στην Πλατεία Ελευθερίας, μαζί με τον πρόεδρό μας Αλέξη Τσίπρα και στην κάλπη στις 25 του Ιούνιου για να διατρανώσουμε την αντίστασή μας σε αυτές τις πολιτικές που οδηγούν τη χώρα μας πίσω από όλα αυτά που έχουμε ζήσει στο παρελθόν. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Με τις εκλογές της 25ης Ιούνιου μπαίνουμε σε μια νέα φάση του πολιτικού συστήματος. Λίγη η περίοδος χάριτος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και αρχίζουν τα δύσκολα. Επειδή η ιστορία επαναλαμβάνεται ως φάρσα, ας θυμηθούμε το τι έγινε το 2007. Περάσαμε από τη φάση της ανάπτυξης και της ευρείας δημοσιονομικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, όπου το χρήμα έρεε πάρα πολύ άφθονο. Περάσαμε στη φάση των ελλειμμάτων και
στη φάση του να εμφανίζουμε πλεονάσματα. Αυτό οδήγησε στα μνημόνια και σε καταστροφές σε όλη την Ευρώπη. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα τα προηγούμενα χρόνια τύπωσε 5,5 τρισεκατομμύρια ευρώ και τα μοίρασε, και αυτός ήταν ο βασικός λόγος για τον οποίο επανεκλέγεται ο κύριος Μητσοτάκης. Αλλά η περίοδος χάριτος λύγει τώρα. Μπαίνουμε σε μια πολύ μεγάλη κρίσιμη περίοδο όπου η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, που κατά πάσα πιθανότητα θα αναδειχθεί από τις κάλπες, το ευχόμαστε, το απευχόμαστε φυσικά να γίνει αυτό, θα έχει να αντιμετωπίσει δημοσιονομικά πλεονάσματα της τάξης του 3,5%. Οι παροχές που έδωσε τώρα θα πρέπει να τις ζητήσει πίσω. Η αύξηση του δημοσίου χρέους, πολύ πάνω από τα επίπεδα του 2009 όταν μπήκαμε στα μνημόνια, έτσι, θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Γι' αυτό χρειάζεται ένα ΣΥΡΙΖΑ που ήταν η μοναδική πολιτική δύναμη η οποία κατάφερε να αντιμετωπίσει την κρίσιμη κατάσταση, κατάφερε να διασώσει το ασφαλιστικό σύστημα, το αν σήμερα οι συνταξιούχοι παίρνουν συντάξεις, οφείλεται στην πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, άσχετα αν δεν ήμασταν σε θέση να την υπερασπιστούμε σωστά και να δημιουργηθεί η εντύπωση ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έκοψε τις συντάξεις, αλλά οι συντάξεις υπάρχουν σήμερα ακριβώς επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ διέσωσε το ασφαλιστικό σύστημα. Είναι κρίσιμο λοιπόν σε αυτές τις εκλογές να ενισχυθεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Κάναμε λάθη, πιστέψαμε ότι από μόνη της η απλή αναλογική είναι ικανή να οριμάσει το πολιτικό σύστημα και να το οδηγήσει σε συνθέσεις και συνεργασίες. Δεν υπολογίσαμε σωστά ότι 50 χρόνια της ενισχυμένης αναλογικής δημιουργεί αντιπαλότητες και καταστάσεις οι οποίες δεν είναι εύκολο να ξεπεραστούν, όμως μπροστά μας είναι τα δύσκολα. Γι' αυτό καλούμε όλους όσους την προηγούμενη φορά δεν πήγαν να ψηφίσουν, να έρθουν τώρα και να στηρίξουν το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Όλοι αύριο στη συγκέντρωση με τον Αλέξη Τσίπρα.